Τελευταία γραμμή και μετά θα τα συνοηθούμε. Ρε φίλε. Καλημέρα. Ποια χαρά φίλε. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρις. Καλημέρα. Δεν βγάζει κανείς άκρη μαζί σου αυτό που λέει, γιατί είσαι στρόγγυλος. Σωστός. Καλημέρα, Το κεφτεδάκι όπως και να το ρίξεις πέφτει ίδιο ρε φίλε. Πίτα είμαστε εδώ σε Ετάλοφο με ταξίδια. Πίτα είμαστε. Πάλι τα ίδια. Πίτα είμαστε, ναι, πίτα έγιναμε. Εγινήκαμε πίτα εδώ πέρα. Βλέπαμε και την εκπομπή σου εδώ, ωραία περάσαμε. Όλα ωραία. Εντάξει. Έχω και ένα φίλο που δεν έχει ζήσει καθόλου. Πέρασατε. Πάω και είσαι. Πάω, πάω. Πάνω ρε μάγα. Πάω καλά μου. Άρε πληρώνω ρε μάγα. Όχι, να μην καμίσω ποτέ. Με πάω και μέρα. Έτσι, να το βλέπεις. Κόψωνα, σούρωσε, κόψωνα. Για πες μου ρε μένα. Δεν με απάντησε. Στη λεωφόρο πήγες καθόλου στο Αλεξάνδρας. Συγγνώμη. Γεια. Τι να πάει. Στο γήπεδο πήγες στον Παναγιώτο καθόλου στη λεωφόρο Εσύ Αλεξάνδρας. πώς επίσημος πήγες. Πήγα πολλές, εγώ έκανα και στην Αθήνα. Τι έκανες στην Αθήνα. 7 χρόνια ήμουν στην Αθήνα. Στα μαστίτσια. Θα χάσουμε σαν το μάθεν παιδί Λέω πράγμα. τώρα, Το πήγες έχεις εκεί καθόλου. 6 χρόνια στο γυμνάσιο, 6 χρόνια στο Λύκειο, τα άλλα 6 που πήγανε. Τελείωσε, θα χάσουμε τα Εσύ χρόνια. μια ερώτηση κάνω να με απαντήσεις. Τι Δεν μπορεί Αθήνα, δεν μπορεί. Εσύ δεν πήγες καθόλου, άσε. Λεωφορώ. 6 χρόνια στο δημοτικό, 6 στο γυμνάσιο. Καρασκάκι πήγες. Καρισκάκι πήγα. 6 πριν πάω στο σχολείο. 6 στο πανεπιστήμιο. Και τι δεν θα Δεν πηγαίνουν στα 6. Τι δεν σε 6 χρόνια.